Από τοξικομανή στην Ομόνια και τη φυλακή, έγινε καθηγήτρια ιατρικής. Η συγκλονιστική ιστορία της Φωτεινής Λεομπίλα είναι ένα μάθημα ζωής. Ήταν τοξικομανή στην Ομόνια και για 18 χρόνια ζούσε θυσμένη στα ναρκωτικά. Όπως έχει δηλώσει η ίδια, έχασε 18 χρόνια με τα ναρκωτικά. Κατέληξε στη φυλακή και δεν μιλούσε ούτε με τα παιδιά της. Στα 58 της η Φωτεινή Λεομπίλα έχει αλλάξει πλήρως τη ζωή της. Ακούστε παρακάτω τα συγκλονιστικά λόγια τους που περιγράφουν τι πέρασε. Τα ναρκωτικά μου έκλεψαν 18 χρόνια. Αναζητούσα φροντίδα και επειδή δεν την είχα, προσπάθησα να τη βρω με λάθος τρόπο. Παντρεύτηκα έναν άντρα που ήταν επίσης εθισμένος και απέκτησα 2 παιδιά, χωρίς να μπορέσω να απεξαρτοποιηθώ. Πίστεψα ότι η μητρότητα θα άλλαζε την κατάστασή μου. Ήταν εγωιστικό, γιατί όταν δεν αγαπάς τον εαυτό σου, δεν σε βοηθάει ούτε ο ερχόμενος ενός παιδιού. Μετά από χρόνια χρήσης, η Φωτεινή συνελήφθη και κατέληξε στη φυλακή. Εκεί άλλαξε η ζωή της. Δεν είχα επαφή με τα παιδιά μου για 11 ολόκληρα χρόνια. Γιόρταζα τα γενέθλιά τους μόνη μου, αλλά ήταν λογικό. Τελικά απεξαρτοποιήθηκα και στα 37 μου αποφάσισα να δώσω πανελλήνιες. Λίγα χρόνια μετά διάβαζα τον όρκο στο πανεπιστήμιο. Το πιο σημαντικό για μένα ήταν ότι στην αποφοίτησή μου βρισκόταν η κόρη μου. Βρέθηκα ξανά με τα παιδιά μου όταν θεώρησα ότι η μητέρα τους, δηλαδή εγώ, μπορεί να εμφανιστεί πλέον μπροστά τους. Κανείς δεν θα μπορούσε να πιστέψει ότι ένα πλάσμα που το 97 κοιμόταν στην Ομόνια θα ήταν σήμερα χρήσιμο στην κοινωνία. Στα 58 της η Φωτεινή Λεομπίλα έχει αλλάξει πλήρως τη ζωή της. Δυστυχώς μέσα στη φυλακή έμαθα ότι ο σύζυγός μου κατέληξε από υπερβολική δόση. Δεν είχα επαφή με τα παιδιά μου για 11 ολόκληρα χρόνια. Υπήρξε μεγάλη αρνητική στάση από τα πεθαρικά μου. Δεν μου είχαν εμπιστοσύνη, αλλά ήταν λογικό. Μετά τις πανελλήνιες, πέρασα στην κοινωνιολογία στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Από εκεί και μετά ήταν σαν μονόδρομος. Το πτυχίο έφερε τις εξετάσεις για το μεταπτυχιακό. Σήμερα στα 58 της είναι μεταξύ άλλων σύμβουλος του Δήμου Αθηναίων για θέματα ναρκωτικών, αντιπρόεδρος του ΚΕΘΕΑ και έφτασε στο σημείο να διδάσκει στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Και πράγματι η ιστορία της είναι ένα μάθημα ζωής για όλους.